οι εργάτες του μετάλλου βρισκόμαστε σήμερα εδώ, διεκδικώντας μαζί με τα υπόλοιπα συνδικάτα κατάργηση των άθλιων αντεργατικών νόμων και κατώτερο μισθό στην Εθνική Γενική Συλλογική Σύμβαση Εργαζομένων στα 900 ευρώ. Στον κλάδο παλεύουμε για γενναίες αυξήσεις στους μισθούς της τάξης του 10%. Έχουμε σκληρή πείρα από το αντεργατικό νομοθετικό πλαίσιο, αυτό που λύνει τα χέρια στους εργοδότες να μην εφαρμόζουν μέτρα υγείας και ασφάλειας στους χώρους δουλειάς, γιατί είναι κόστος. Έτσι μετράμε δεκάδες νεκρούς και σακατεμένους. Επιπλέον, αυτοί οι νόμοι επιτρέπουν εδώ και 7 χρόνια στις κυβερνήσεις, πρώτα του ΣΥΡΙΖΑ και τώρα της Νέας Δημοκρατίας, να μην κηρύττουν υποχρεωτική τη σύμβαση της ναυπηγοσταθμικής βιομηχανίας, κάτι το οποίο αποτελεί ντροπή. Αυτή τη στιγμή, η κατάσταση στον κλάδο του μετάλλου δεν έχει καμία σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Οι μηχανές έχουν πάρει μπροστά και το κύριο χαρακτηριστικό είναι η μεγάλη αύξηση της παραγωγής, αλλά και η έλλειψη εξειδικευμένου εργατικού δυναμικού. Τα μεγάλα ναυπηγεία έχουν πάρει μπρος, αλλά με κύριο χαρακτηριστικό τις εργασιακές σχέσεις λάστιχο, την πλήρη εργολαβοποίηση, τη μη εξασφάλιση των θέσεων εργασίας και την παντελή έλλειψη συλλογικών συμβάσεων εργασίας. Οι κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ, αφού χάρισαν εκατοντάδες εκατομμύρια στους προηγούμενους ιδιοκτήτες των μεγάλων ναυπηγείων, καταχρεώνοντας το ελληνικό δημόσιο και το λαό μας, σχεδόν δώρησαν εγκαταστάσεις εκατομμυρίων ευρώ στους νέους ιδιοκτήτες με το πρόσχημα τη διατήρηση των θέσεων εργασίας. Και οι νέοι ιδιοκτήτες και στο Σκαραμαγκά και στην Ελευσίνα απολύουν τους παλιούς εργαζόμενους για να τους επαναπροσλάβουν με τη μορφή της εργολαβίας και χωρίς να ξεκαθαρίζουν αν θα τηρήσουν τα συλλογικά δικαιώματα τα οποία υπήρχαν, τα κατακτημένα μας. Επίσης, φουτώνουν οι δουλειές στην εγχώρια πολεμική βιομηχανία, αφού οι βιομήχανοι μεγαλώνουν τις αιματοβαμμένες παραγγελίες προς όφελος του ΝΑΤΟ, του κράτους δολοφόνου του Ισραήλ για τη σφαγή των λαών σε Ουκρανία και της Ρωσίας. Την ίδια ώρα όμως οι μισθοί και τα μεροκάματα παραμένουν καθυλωμένα, αφού από το 2011 και μετά δεν υπάρχει κλαδική σύμβαση. Μεγάλες επιχειρήσεις με τεράστιες δυνατότητες όπως η ΛΑΡΚΟ οδηγούνται στο λουκέτο. Σε αυτή την κατάσταση η Ομοσπονδία Μετάλλου για την περάσπιση των εργαζομένων κάνει ό,τι δεν βλέπει, βάζει πλάτη στους εργοδότες και τους βοηθάει να αλωνίζουν. Στον αντίποδα, το Συνδικάτο Μετάλλου Αττικής έχει εδώ και καιρό ξεδιπλώσει πλούσια δράση οργάνωσης της πάλης των εργαζομένων σε δεκάδες εργοστάσια και χώρους. Βάσει όλων αυτών των πρωτοβουλειών αποτελούν οι γενικές συνελεύσεις των εργαζομένων στους χώρους δουλειάς, όπου καταρτίζονται τα πλαίσια πάλης από πλούσια συζήτηση και αποφασίζονται οι μορφές δράσης. Τα πρώτα αποτελέσματα είναι σημαντικά, αφού σε 3 εργοστάσια μετά από 12 χρόνια έχουμε ξανά συλλογική σύμβαση επιχειρησιακή με αυξήσεις από 8 έως 10%. Την ίδια στιγμή υπογράφεται τις επόμενες ημέρες η κλαδική σύμβαση ναυπηγοεπιστασιακών εργασιών με αυξήσεις πάνω από 9%. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι η διασφάλιση των κατακτημένων μας. Τα πιο σημαντικά είναι το 7ωρο πενθήμερο 35ωρο, η πληρωμή των υπεραιωριών από την πρώτη ώρα με 100% προσάυξη. Το επόμενο διάστημα στόχος είναι να αυξηθούν οι πρωτοβουλίες και οι δράσεις για περισσότερες επιχειρησιακές συμβάσεις με αυξήσεις. Κλιμακώνουμε με στόχο, με μεγάλο σταθμό, την πανελλαδική απεργία στις 17 Απριλίου. Σύνθημά μας, κανείς μεταλλεργάτης χωρίς συγκροτημένα εργασιακά δικαιώματα, χωρίς συλλογική σύμβαση εργασίας. Τέλος, ύψης της σημασίας καθήκον για το επόμενο διάστημα είναι ο αγώνας για την επαναφορά της υποχρεωτικότητας των συλλογικών συμβάσεων και κυρίως για την κήρυξη ως υποχρεωτικής της κλαδικής συλλογικής σύμβασης ναυπηγοεπιστασιακών εργασιών που πρόκειται να υπογραφεί, όπως είπα, τις επόμενες μέρες.